2510 228 447 και 6938 76 11 42. Θα μας βρείτε στο νέο, μεγαλύτερο και ειδικά διαμορφωμένο χώρο μας, στην Ιώνος Ραβίνη 2, δίπλα στο εμπορικό επιμελητήριο. Εργαστήριο ελληνικής γλώσσας. Εκπαίδευσης για απόλυτη επιτυχία στις πανελλαδικές εξετάσεις. Ολιγομελή τμήματα έως 4 άτομα σε προσιτές τιμές. Επαρκείς ώρες διδασκαλίας. Καθημερινή προφορική ή γραπτή εξέταση. 3ωρα διαγωνίσματα κατά τα πρότυπα των πανελλαδικών εξετάσεων. Επαρκής κάλυψη των εκπαιδευτικών απαιτήσεων της Τράπεζας Θεμάτων για την πρώτη και τη δευτέρα λυκείου. Ειδικές προσφορές σε οικογένειες ανέργων και πολυτέχνων. Ενημερωθείτε και εγγραφείτε στα προγράμματα προετοιμασίας για όλες τις τάξεις του γυμνασίου και λυκείου. Εργαστήριο ελληνικής γλώσσας. Φροντιστήριο μέσης εκπαίδευσης. Ομονίας και Αβέρος 12. Τηλέφωνο 251 251 1492. Ψάχνεις τον κατάλληλο τρόπο για να προωθήσεις την επιχείρησή σου σε τηλεόραση, ραδιόφωνο και ίντερνετ και θέλεις να το κάνεις μόνος σου? Η Direct Media σου προσφέρει τη λύση. Διάλεξε προβολή σε πάνω από 300 ραδιοφωνικούς σταθμούς, 90 sites και 75 τηλεοπτικά κανάλια και κάνε την επιχείρηση σου γνωστή σε όλη την Ελλάδα. Μπες στη διαδικτυακή πλατφόρμα directmedia.gr και βρες το πακέτο που ταιριάζει στις ανάγκες της επιχείρησής σου. directmedia.gr. Εύκολα, γρήγορα και με ασφάλεια. Καβάνα News. 102,8. Το ενημερωτικό ραδιόφωνο της Καβάλας. Καβάνα News. Στους 102,8. Από πάντα ονειρεύεσαι. Κάποιες στιγμές προβληματίζεσαι. Απογοητεύεσαι. Αλλά επιμένεις. Επανέρχεσαι. Και τελικά πετυχαίνεις. Η στιγμή σου είναι τώρα. Φροντιστήρια Διακρότημα. Γίνε αυτό που ονειρεύεσαι. Πληροφορίες και εγγραφές στα φροντιστήρια Διακρότημα σε όλη την Ελλάδα και στο διαδικτυακό φροντιστήριο Διακρότημα at home. Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφος. Στην Κύπρο. Πραγματοποίησε τους επαγγελματικούς σου στόχους σε ένα πανεπιστήμιο με διεθνή αναγνώριση. Καινοτόμα προγράμματα για άμεση επαγγελματική καταξίωση. Πανεπιστήμιο Νεάπολης Πάφος. Κάνε την εγγραφή σου τώρα και υποφελήσου τα προσιτά μας δίδακτρα σε προπτυχιακά, μεταπτυχιακά και διδακτορικά προγράμματα, συμβατικά και εξ αποστάσεως. Με απευθείας πτήσεις για Πάφο. Πληροφορίες στην ιστοσελίδα του Πανεπιστημίου Νεάπολης Πάφος. Το να παλεύετε με τα κουνούπια δεν παλεύετε. Γι' αυτό κρυλέν από τη President. Η σειρά που θα κρατήσει τα έντομα μακριά από τα καλλιτά μέρη του σώματος και αυτό το καλοκαίρι. Βρείτε την ολοκληρωμένη σειρά κρυλέν στο φαρμακείο σε ποικιλία υφών που καλύπτουν κάθε σας ανάγκη. Κρυλέν για ξύπνια στο καλοκαίρι και πάλι. President. Ελληνικά προϊόντα με σύμφωνο τον τερματολόγο και το φαρμακοποιό. Χρησιμοποιείτε τα ανταμοντιστικά με ασφαλή τρόπο. Να φυλάσσετε μακριά από παιδιά. Να διαβάζετε πάντα την ετικέτα και τις πληροφορίες για το προϊόν πριν από τη χρήση. Η εφαρμογή σε παιδιά ηλικίας κάτω από 12 ετών θα πρέπει να γίνει κατανοητή. Соединение влезли в другие борзы, марки то скрыть. И тут правката жок. Приготвила съм просто само молбата. Само ги боцни, няма да ги такова. Много малко слагаш и всеки ще си соли, защото не е... Добре. Айде, котката. Да, сега ще дойда.
А? Да, служи ги на едно. Не е много голям наклон на втория, така че... Ей, сега идвам. Сега идвам. Кое? Оса може да е, да.